Χαίρετε αγαπητοί μου φίλοι. Σήμερα θα ήθελα να συμμεριστώ μαζί σας την ομολογία μου πώς ο Ιησούς Χριστός άλλαξε τη ζωή μου. Αυτός ο Χριστός που άλλαξε τη ζωή μου, ο Υιός του Θεού, μπορεί να αλλάξει και τη δική σου ζωή. Απλώς θέλει από σένα και από μένα να ανοίξουμε την καρδιά μας και να τον αποδεχτούμε σαν σωτήρα μας και Κύριο. Γι' αυτό θα ήθελα να σου πω με λίγα λόγια πώς ο Χριστός συνάντησε τη ζωή μου, την ψυχή μου και πώς άλλαξε τη ζωή μου. Σε ηλικία 12 ετών οι γονείς μου μετανάστευσαν στη Σουηδία και εκεί για πρώτη φορά είχα το προνόμιο 13 ετών να ακούσω το μήνυμα της σωτηρίας από έναν Έλληνα κήρυκα που ταξίδευε σε όλη τη Σουηδία, σε κάθε πόλη όπου υπήρχαν Έλληνες, για να κηρύξει το μήνυμα της σωτηρίας, πώς μπορούμε να γνωρίσουμε τον Χριστό. Όμως εγώ απόρριψα αυτό το μήνυμα της σωτηρίας σε αυτή την ηλικία και μετά αργότερα, ηλικία 16 με 17 ετών, αποφάσισα να πάω στον κόσμο, να γνωρίσω τον κόσμο, να γνωρίσω όλα αυτά τα πράγματα που ο κόσμος κάνει μακριά από το Θεό. Πολύ γρήγορα κατάλαβα ότι οι επιθυμίες της σάρκας δεν μπορούν να συναντήσουν την ανάγκη της ψυχής μας. Όταν η ψυχή μας υπόφερε πάρα πολλά πράγματα, όταν η ψυχή μας συνάντησε πάρα πολλά προβλήματα, πληγές, όλες αυτές οι πληγές δημιουργούν προβλήματα μέσα στην ψυχή μας. Και έτσι η ψυχή μου ήταν πληγωμένη. Υπήρχε ένα μεγάλο κενό μέσα στην καρδιά μου, μέσα στην ψυχή μου. Και όταν έβλεπα γύρω μου αδικία, εξαιτίας όλων αυτών των πληγών, υπήρχε μέσα μου μίσος, θυμός. Όχι γιατί ήθελα να μισήσω τους ανθρώπους, όχι γιατί ήθελα να θυμώσουμε τους ανθρώπους, αλλά όλες αυτές οι πληγές μέσα μας, όλα αυτά τα δαιμόνια που μας επηρέασαν στη ζωή μας, δημιουργούν προβλήματα και προβλήματα πολλές φορές πάρα πολύ σοβαρά. Γι' αυτό είχα ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Όταν θύμωνα, πάνω στο θυμό μου μπορούσα να κάνω πράγματα που δεν ήθελα να κάνω, διότι ήμουν κάτω από την επιρροή αυτού του δαιμονίου και μπορούσα να σκοτώσω ένα άνθρωπο. Πολλές φορές ο Θεός με προστάτευσε. Κάτι με σταμάτησε για να μην σκοτώσω αυτόν τον άνθρωπο. Και έτσι μέσα στην ψυχή μου υπήρχε αυτός ο φόβος. Να μην σκοτώσω κάποιον όταν θύμωνα, διότι δεν είχα άλλο τον έλεγχό μου. Αργότερα, όταν ήρθε η ηλικία να πάω στο στρατό, έφυγα από τη Σουηδία, ήταν καλοκαίρι και ταξιδέψαμε εγώ, ο αδερφός μου και ένας άνθρωπος από το χωριό μου, και καθώς φτάσαμε στη Ιουγκοσλαβία, στο Ζάγκρεπ, ξαφνικά άκουσα μια δυνατή φωνή να μου λέει «Βάλε τη ζώνη ασφαλείας». Το 1977 κανένας δεν έβανε τη ζώνη ασφαλείας. Όμως δεν έδωσα πολύ προσοχή σε αυτή τη φωνή, αλλά ξανά ακούω δεύτερη φορά τη φωνή να μου λέει «Βάλε τη ζώνη ασφαλείας, θα κάνετε ένα ατύχημα». Και ξαφνικά κάτι μου λέει «Βάλε τη ζώνη ασφαλείας» και την έβαλα. Και μετά από 500 μέτρα ένα αυτοκίνητο έρχεται από το δεξιό μέρος και μπήκε μέσα στο δρόμο. Και ξαφνικά τι έγινε? Αυτό που έγινε ήταν κάτι που δεν το περίμενα καθόλου. Το αυτοκίνητο μας εισήλθε πάνω στο αυτοκίνητο και αν δεν είχα βάλει τη ζώνη ασφαλείας θα είχα περάσει διαμέσου του παρμπρίζ. Ο Θεός ήταν αυτός που μου προστάτευσε. Εκείνη τη στιγμή δεν το είχα καταλάβει, αλλά αργότερα το κατάλαβα. Μετά από 4 μήνες κάποιος μας κάλεσε, εμένα και την αδερφή μου, να πάμε σε μια εκκλησία στη Θεσσαλονίκη. Εκεί πήγα και άκουσα το μήνυμα του Ευαγγελίου. Όταν άκουσα αυτό το μήνυμα, ο Θεός μίλησε μέσα στην καρδιά μου. Και είπα μέσα στον εαυτό μου, εάν Ιησού μου, εσύ πέθανες για μένα, αναστήθηκες για μένα
και θέλεις να αλλάξεις τη ζωή μου, διότι πρέπει να αλλάξει η ζωή μου. Εάν η ζωή μου δεν αλλάξει, κάτι το σοβαρό θα γίνει. Ή θα σκοτώσω κάποιον ή κάποιος θα με σκοτώσει, όταν ήμουν κάτω από την επιρροή του Θεού. Και λέω, εντάξει, σήμερα θα κάνω αυτό που θέλεις. Θα σε δεχτώ μέσα στην καρδιά μου. Και έτσι ο κήρυκας έκανε την πρόσκληση, πήγαν μπροστά, μετά από μεγάλη πάλι μέσα στην ψυχή μου, διότι ο διάβολος δεν ήθελε να δώσω την καρδιά μου στο Χριστό, αλλά μετά αποφάσισα να πάω μπροστά, να δεχτώ τον Χριστό μέσα στην καρδιά μου. Και με μια απλή προσευχή είπα, Χριστέ μου, έλα μέσα στην καρδιά μου, σώσε με από την αμαρτία, άλλαξε τη ζωή μου, διότι σε χρειάζομαι. Εάν εσύ αλλάξεις τη ζωή μου, είπα στον Ιησού, θα σε υπηρετήσω. Και ξαφνικά κάτι το υπερφυσικό συνέβη. Η καρδιά μου άλλαξε, η ζωή μου άλλαξε. Δεν μπορούσα να το πιστέψω μόνος μου. Η αδερφή μου δεν μπορούσε να το πιστέψει. Πώς η ζωή μου άλλαξε ξαφνικά. Διότι ο Χριστός με είχε συναντήσει με έναν τρόπο υπερφυσικό. Εκεί η καρδιά μου που ήταν γεμάτο σκοτάδι, τώρα ήταν γεμάτη φως. Εκεί η καρδιά μου που ήταν γεμάτη μίσος, τώρα η καρδιά μου ήταν γεμάτη αγάπη. Άρχισα να αγαπάω τους ανθρώπους. Άρχισα να βλέπω διαφορετικά τους ανθρώπους. Τα μάτια μου είχαν αλλάξει. Αργότερα ο Θεός με συνάντησε με έναν τρόπο πολύ δυνατό. Ήρθε η δύναμη του Αγίου Πνεύματος πάνω στη ζωή μου και ο Θεός με ελευθέρωσε τελείως από κάθε τι το αρνητικό που πριν ο διάβολος με είχε δέσει. Αργότερα βαφτίστηκα στο νερό και μετά από μία εβδομάδα βαφτίστηκα με το Πνεύμα το Άγιο. Μέσα σε 2 μήνες η ζωή μου ήταν τελείως διαφορετική. Είχα μία αλλαγή ριζική. Όταν το Πνεύμα το Άγιο ήρθε στη ζωή μου και με βάπτισε, ήμουν ένας πραγματικά άνθρωπος τελείως διαφορετικός. Άρχισα να κηρύττω το μήνυμα του Ευαγγελίου με πάθος και με επιθυμία. Ήθελα όλοι οι άνθρωποι να γνωρίσουν τον Χριστό. Και αυτή η δυνατή εμπειρία που είχα στη ζωή μου συνεχίζει μέχρι σήμερα. Κατά τη διάρκεια όλων αυτών των χρονών που είμαι χριστιανός αναγεννημένος, έχω δει τον Ιησού Χριστό να εργάζεται με δύναμη. Έχω δει ο Χριστός να θεραπεύει κάθε αρρώστια. Παραλυτικοί να περπατούν, κουφοί να ακούν, καρκίνοι να θεραπεύονται, πόδια κοντά να μακραίνουν και οτιδήποτε άλλη αρρώστια. Παράλυση ανθρώπων να θεραπεύονται τελείως ξαφνικά με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Είναι αυτός ο Θεός που άλλαξε τη ζωή μου. Είναι αυτός ο Θεός που με θεράπευσε αργότερα μετά από 1 χρόνο που είχα πρόβλημα μικρανίας. Και όπως διάβαζα το Λόγο του Θεού κατά Ευαγγέλιο κατά Μάρκον εδάφιο 11 εδάφιο 24 λέει, ό,τι ζητάτε στην προσευχή πιστεύετε ότι το έχετε λάβει. Και όπως το πίστεψα, ξαφνικά η μικρανία έφυγε από τη ζωή μου. Για 47 χρόνια δεν έχω άλλο μικρανία. Γιατί ο Χριστός με θεράπευσε, με ελευθέρωσε από αυτό το πνεύμα της ασθένειας. Και ο Χριστός μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα σήμερα στη ζωή σου. Αυτό το θαύμα που χρειάζεσαι. Μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου. Όπως άλλαξε τη ζωή μου. Απλώς άνοιξε την καρδιά σου στην αγάπη του. Πες, Ιησού μου, έλα μέσα, άλλαξε με, σώσε με από αυτόν τον κόσμο. Γέμισε το κενό της ψυχής μου όπως γέμισε το δικό μου κενό. Θεράπευσε με από αυτή την αρρώστια όπως θεράπευσε την αρρώστια μου. Και σήμερα είμαι ελεύθερος, είμαι υγιής, όχι θεραπευμένος, είμαι υγιής. Το σώμα μου είναι υγιέστατο. Αρρώστια δεν μπορεί άλλο να αγγίξει το σώμα μου, διότι το σώμα μου είναι ο ναός του Αγίου Πνεύματος. Διότι ζω μια ζωή τέτοια που ευαριστεί το Θεό, τέτοια που δοξάζει το Θεό. Και εσύ μπορείς να ζήσεις μια καινούρια ζωή με τον Ιησού Χριστό. Γι' αυτό σε καλούμε να έρθεις στην εκκλησία που είναι στο Ήλιον, Αθηνάς 36, κάθε Κυριακή πρωί 10:30 το πρωί και κάθε
Τετάρτη το απόγευμα, 7:30 το απόγευμα. Ο Χριστός θέλει να αλλάξει τη ζωή σου. Ο Χριστός θέλει να σε συναντήσει με έναν τρόπο υπερφυσικό. Έλα, αυτό το Σάββατο επίσης θα έχουμε μία συνάθρηση ιδιαίτερη για θεραπεία τις 6 το απόγευμα. Αθηνάς 36, τις 25 Οκτωβρίου. Έλα, ο Θεός θέλει να σε συναντήσει, θέλει να σε θεραπεύσει, θέλει να σε αλλάξει. Ο Χριστός είναι αγάπη. Ο Χριστός είναι ο ίδιος χθες, σήμερα και στους αιώνας. Κάνει τα ίδια θαύματα, δεν έχει αλλάξει. Και θέλει να κάνει αυτό το θαύμα στη ζωή σου. Ο Θεός να σε ευλογήσει και ο Θεός να σε συναντήσει. Αμήν.